Γεια σε όλους τους φίλους και τις φίλες του Αρίστος The Greek. Φίλοι, φίλες, δεν είχα σκοπό να κάνω έτσι τόσο σύντομα βιντεάκια, αλλά κοιτάξτε τώρα τι έγινε. Πήγα να παίξω ένα λιράκι εκείνο, γιατί μέχρι εκεί το πάει πια, δηλαδή το τελευταίο διάστημα έχει στραγγίξει το κοινάκι. Και τι βρήκα στον πάγκο? Κοιτάξτε τι βρήκα το 7 και το 8 από ένα πακέτο που πάει ανάποδα εκεί. Χαμένα παιδιά, και τα πήραν δηλαδή γιατί δεν τα είχαν σκανάρει, και πλέον και το store, άμα δείτε, θέλει 30 ευρώ για να σου δώσει ένα. Ήθελα να πω και το store, επειδή εγώ δεν το ήξερα, μαζί που το παίζω και η Δήμον με τα τρομάρα μου, ότι στο store βγάζετε 1 ευρώ. Μπορείτε να πάρετε ένα 5 ευρώ και να δώσετε 4 ευρώ διαφορά. Εγώ δεν το ήξερα ή μάλλον δεν το είχα δουλέψει ποτέ. Εν πάση περιπτώσει, 1 στα 3 κερδίζει, βέβαια αυτό δεν σημαίνει, είναι η αναλογία του. Αλλά μεγάλες πιθανότητες ρε παιδιά, οπότε βρήκα το επόμενο και το πήρα. Και πήρα και 2 δίευρα, έτσι να το πλαισιώσουμε λιγάκι. Ξαναλέω, έχουμε 2 χαμένα, αλλά δεν είναι από δικά μας. Πάμε να δούμε. Είναι ένα σκρατσάκι το οποίο δεν έχω χάσει μέχρι στιγμή. Δηλαδή, οι 5-6 που έχω παίξει, νομίζω έχω κερδίσει και σε όλα. Δηλαδή, αν δεν είμαι υπερβολικός σε αυτό που λέω. Δηλαδή, όλο και κάτι γίνεται. Δεκάρια και 30 ψάχνουμε και το σάκο που δεν έχουμε βρει. Δεκάρια και 30 και μας βγάζει 20. Του 20. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε παιδιά, κοιτάξτε. Ψάχνουμε δεκάρια και 30 και κοιτάμε όλα 20. Απεχτώ. Ούτε 40 θέλουμε. Να, ένα δεκάρι λοιπόν, μόνο που δεν είναι από αυτά που έχουμε εμείς. Ούτε αυτό. 35 και έχουμε 33 και 39 και 32 έχουμε. 20 νο. 20 31 νο. Με τα 20 σήμερα. 35 ούτε από αυτό. 17 δεν έχουμε. 12 μήπως? Όχι. 18 νο. 40 δεν έχουμε. Ξανά το 17 που άμα ήταν σε άλλο σκράτς τώρα παιδιά, τώρα τα πανηγυρίζαμε. Και τελευταίο 38 παιδιά δεν έβγαλε νίκη. Δεν έβγαλε νίκη. Σε τρυπάκι με βάλε. Κοιτάξτε τι έχει γίνει. Δεν έχουμε κανένα από αυτά τα νούμερα. Δεν βγάλαμε κάτι. Κρίμα δηλαδή. Πήγαινα να πάρουμε μια εύκολη νικούλα. Αλλά έτσι είναι. Πάμε να δούμε λοιπόν και δύο μπαρ. Έτσι που μου κόψε να πάρω. Η πρώτη εικόνα απογοητευτική μας τελείωσε. Όχι. Πάμε να δούμε και το δεύτερο. Το κουδουνάκι, το έχουμε ξεχάσει πώς είναι. Όχι παιδιά, μιλάμε ότι και η έπνευση και του μπαρ και του 10 ευρώ που πήρα ήταν χαλιά. Χαλιά. Δυστυχώς περίμενα στο 10 ευρώ και ότι είχαμε μια μεγάλη πιθανότητα. Αλλά δυστυχώς όχι. Όχι φίλοι, φίλες, δεν κάναμε κάτι. Δεν κάναμε κάτι. Λοιπόν, θα προσπαθήσω τώρα σε αυτά να πάρω συνέχεια εγώ. Και σε αυτά μαυρό. Να κάνουμε βιντεάκι, ελπίζω δηλαδή τώρα έχουμε 3 άδεια ότι στο 4ο θα υπάρχει νίκη. Λοιπόν, τα λέμε. Και πάμε συνέχεια λοιπόν. Λοιπόν φίλοι, φίλες, αυτό το βρήκα, μπαρ δεν βρήκα. Πήγε κάποιος, πήρε μια δεκάδα και έφυγε, οπότε δεν πήρα. Πήρα ένα από τα καινούρια. Αυτά είχα παίξει από την άλλη πλευρά του πακέτου, δεν είχα βγάλει κάτι σημαντικό. Εμφανιστήκαν πάντως και σε αυτά τα πρώτα κατοστάρικα. Ανέβασα και εγώ, ένας φίλος μου έστειλε το bonus. Ο Δημήτρης έβγαλε αυτό. Μπράβο σου φίλε Δημήτρη. Μακάρι να έχουμε όλη την τύχη σου. Πήρα λοιπόν ένα να συμπληρώσουμε.
Το κυρίως θέμα μας είναι αυτό βέβαια. Να δούμε. Έχουμε αρκετά δεκάρια και ένα σαραντάρι. Μόνο που δεν είναι αυτό το σαραντάρι. Άρε φίλε, ανάμεσα με πάει. Κοσάρια δεν θέλουμε. 17 βγάλαμε νίκη. Εντάξει, δεν έχει συνέχεια, μακάρι να βγάλουμε καμιά ακόμα όμως. Το θέμα, πας και πάρουμε για κάτι, παραπάνω από τα λεφτά μας, δεύτερη νίκη. Τώρα είναι το κρίσιμο σημείο γιατί αυτό βγάζει τα λίρα. Για να βγάλουμε μια ακόμα θα έχουμε βγάλει τουλάχιστον τα λεφτά μας. Αχ ρε γάμοτο. Όχι. Πόσα είπαμε όχι. 38 όχι. 13 όχι. Κοσάρι είπαμε όχι. Και 41 όχι παιδιά, 2 νίκες είναι. Τώρα το πιθανότερο είναι να έχουμε βγάλει ένα 10 ευρώ, αλλά αυτό εντάξει δεν πειράζει. Λοιπόν, έχουμε βρει, είπαμε το 17 και το 16, 2 νίκες. Αυτό. 5 και 5, 10 ευρώ. 10 ευρώ, δυστυχώς δεν είχε κάτι περισσότερο. Δεν μας έκατσε, ήθελε κανένα 2 νίκες ακόμα τώρα για να πάρουμε κάτι περισσότερο. Τουλάχιστον σταματάμε να το κυνηγάμε. Πάμε λοιπόν να δούμε και αυτό το ένα μοναδικό που πήρα θέση στον μπαρ που απογοητεύτηκα. Μου το πήγε πήρε μια δεκάδα. Βγάλουμε νίκη στο ένα μοναδικό. Να είμαστε τόσο τυχεροί. Εδώ πήρα τόσο πολλά και δεν έβγαλα. Ούτε καν κοντά. Όχι φίλες, δεν είναι μια τυχερή μέρα σήμερα, δυστυχώς όχι. Στην πραγματικότητα λοιπόν έχουμε δώσει 24-26 ευρώ για να πάρουμε ένα μόλις δεκάρικο. Τι να κάνουμε, έτσι είναι, δεν μπορούμε να κερδίζουμε πάντα. Την προηγούμενη φορά βγάλαμε κάτι ψιλικοκά, αυτή τη φορά δεν βγάλαμε, χάσαμε. Ξαναλέω 26 και πήραμε ένα δεκάρικο πίσω. Λοιπόν, να είστε όλοι και όλες καλά και τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Ελπίζω πιο τυχερό και δεν το λέω ρε παιδιά μόνο έτσι σαν σλόγγαν, σαν ατάκα, λίγο πιο τυχερό. Δηλαδή να θέλει τώρα να σου δώσει για το ένα ταλιράκι ρε παιδί μου, να θέλει λιγάκι έτσι να σε βοηθήσει. Μιλάμε πάντα για την τύχη. Γιατί και αυτό είδα και αυτό εδώ πέρα που και καλά πήγα λίγο πρόγραμμα με την έννοια ότι βρήκα 2 άδεια. Κοιτάξτε, δεν ήθελε να κάνει κάτι καλό, δεν μου έδωσε κάτι. Δεν βοήθησε. Είναι αυτό που λέμε ότι δεν ήμουν τυχερός. Το παιδί μου δεν ήθελα να βοηθήσει. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, αυτά. Τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι. Γεια.